Φως! Κάτσε, φαίνεται λίγο στο πρέπει να το δούμε πολύ κοντά για να φαίνεται καλύτερα. Το τέρμα του είναι από εδώ μέχρι εδώ. Στα μανταρίνια του. Εναντίον ενός θεού παιδί. Δεν σας τον δείχνω ακόμα. Περίμενε να δείξουμε τη φάτσα σου. Και είναι ο Παναής! Το τέρμα του είναι από εδώ. Έχει σπάσει το ξύλο. Μέχρι δηλαδή το σημείο. Μέχρι εδώ. Πάμε. Παίζουμε! Παναής. Έχει απευθεία στη μπάλα. Κάνει κάτι κολπάκια με το τείχος πόντα. Γραμμή. Δεν μπορείς. Δεν πρέπει να περάσει από εκεί. Δεν ξέρουν και μπάρα, γι' αυτό λένε κάτι με περιοχές. Και στο προβούρους. Πάμε. Μάβιο! Μάβιο! Δοκάρι. Δοκάρι. Το δοκάρι δεν ήτανε. Επανάληψη, πήγε εδώ. Δοκάρι. Απειλή από τον Μάριο Σκορδέλη. Είναι τέρμα κιόλας. Τώρα. Χάσει το χορτάρι. Τώρα σώσου. Παναής. Παναής στέγεται στο τέρμα εδώ, κάρα. Παναής θα πιάσει με τα χέρια. Όχι. Άντε. Παναής, Παναής, καθαρής. Απειλές πολλές. Μάριος! Τι κάνει ο Παναής, top save! Τι έσωσε! Top saves θα μπει αυτό. Πήγε τείχο. Η μπάλα κατέληξε εδώ. Πόσες έγινε. Θα σκοράρει ο Μάριος για το 1-0. Σέντρα ήτανε. Γκάους. Έλα σου. Εγώ είμαι γκάου. Όχι αυτό. Θα σου αφαιρέσω 3 πόντους. Και θα πας πριν 3. Πώς είναι γκάου, ρε. Εντάξει. Με τα κουνάκια θα διώξει. Μιλάμε. Παναής. Παρακαλώ δεν το έβαλε. Μετά παίζουμε ντέρμπι. Παύλος Παναής. Δοκάρι και μέσα. Μέχρι τα πόσα είναι. Μέχρι τα 10. Και μετά βγάζεις κάμερα. Τα κουνάκια θα διώξει. Μάριος πάλι. Παναής. Δεν ξέρουμε τι έχει πάθει σήμερα. Και δεν παίζει τόσο καλά. Τι. Άσε. Έφυγε η μπάλα από τον αγωνιστικό χώρο. Και θα πάει στην περιοχή Μάριου Σκορδέλ. Γεια σας. Γεια σας Παύλα. Μπράβο. Δεν θα μπει. Θα την πιάσει. Τι θα κάνει ο Παναής τώρα. Τι πήγε να κάνει σε αυτή τη φάση. Να βάλει αυτό το γκολ. Δεν θα χαιρόταν πολύ. Δεν θα χαιρόταν. Κακά αυτό που λες δεν γίνεται, Μάριο. Μπορείς να μπεις στην περιοχή του άλλου. Φάουλ! Την έπιασες έξω από την περιοχή σου. Το έχω κάνει. Παναής θα του αφήσει την μπάλα και να εκτελέσει το σουτ. Παίρνει πολύ φορά. Ατυχία! Κολώτησε το πάτωμα. Μάριος τραυματίστηκε. Παναής. Θα διώξει. Πάρει λίγο η μπολίτσα. Ήταν μπροστά μου ο Μάριος, μου φαίνεται, και δεν είδατε καλά. Δεν παίζω καλά. Αυτό είναι πρόβλημα. Όχι, γκολ είναι. Δείξε πώς το έβαλες. Δείξε πώς το έβαλες. Παναή, δεν θα την πιάσεις. Έλα, κάστηνε. Εκεί είναι. Ήταν το.
Μετά από αυτό replay που ο Παναής δεν καταλαβαίνει τίποτα και θα φανεί κάπως γελίο το βίντεο. Πάει 2-0 για τον Μάριο Σκορδέλη. Σκόρδα. Παναή, γιατί δεν πιέσεις τόσο καλά? Δεν είμαι λίγο σε... Μετά θα παίξουμε ντέρμπι μεγάλο. Παύλος Παναής. Όχι ρε, 2-2. Παύλο Παναής. Παρακαλώ, πάει 2-0. Άμα κάνεις πολλή ώρα θα το λήξω πιο ώρα. 5 λεπτά θα σου το λήξω. Μόλις πάει αυτό το... Κόντρα! Περίμενε πολλή ώρα. Ο Στέργιος έχει μπει μέσα στο αγωνιστικό χώρο. Είναι ο παδός του Μάριου Σκορδέλη. Φάουλ. Τι πάλι εντάξει. Έλα εδώ παιδάκι μου να δείξεις το φάουλ σου. Πάρε φορά παιδί μου. Μέχρι 3 βήματα. 3 βήματα. Κύριε, μιλάμε. Κάνει τα βήματα έτσι. Πάρε λίγο κάμερα να σου δείξω πώς κάνει τα βήματα ο Παναής. Κάτσε! Να σας δείξω. Εδώ είναι η μπαλά. Κοίτα. 1, 2, 3, 4, 5. Έτσι. Εντάξει. Έλα. Ρίξτε το. Από εδώ. Έτσι. Το χάνει Παναγιωτάκια. Να! Τι φορά! 3-1, Μάβιο. Δεν έχουμε time. Για να με σπάσει το ξύλο, να φτιάξω. Δεν σε έδειξα. Μάβιο. Μπορεί να μίξει. Γκολ, ολέ, ολέ. Ο παδός. Κάτσε να φτιάξουμε το κολόξυλο. Έλα. Βοηθέ. Άστα. Έχει μπάλα. Να το φτιάξαμε. Μπήκε γκολ. 4-1. Παναγιώτογλου. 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 Παναγιώτο. Είναι πολύ γρήγορο σαν να... Ναι, είναι τα χόρτα. Μπήκε. 3-2. Αλλιώς πρέπει να πάει 3-3. Λες. Το μάτς λύγει σε λίγο. Και πάλι δεν το είχα παίξει τόσο. Τι λες ρε. Μετά 10. Πέφτει ξύλο μες στο γήπεδο. Με σκορ 5-2 και να πέφτει πολύ μεγάλο ξύλο στο γήπεδο. 5-2. Τέλος του μάτς. Γεια σας. Το τέλειο μάτς αυτό